Πάνος Πιλάτος. Ορίστε. Έχουμε και όνομα τώρα, παιδιά. Ένοχος. Και ξέρεις κάτι? Στα αρχίδια μου! Τον Σεπτέμβρη του 2015 κυκλοφόρησα την δεύτερη ταινία μου μικρού μήκους. Η μπαλάντα του θηρευτή. Μάλιστα. Άρα εδώ θέλαμε να καταλήξουμε. Τσεκ! Όλοι ξέρετε ότι υπάρχουν περίεργα πράγματα στο YouTube, έτσι? Ναι, γι' αυτό μπαίναμε κάποτε. Τώρα αν θες κάτι ανάλογο πας στο TikTok. Το στοίχημα ήταν να προσπαθήσω να διασκευάσω ένα συγκεκριμένο διήγημά μου από ένα από τα βιβλία μου που έχουν κυκλοφορήσει, χρησιμοποιώντας σκόρπιο υλικό από ιντερνετικές πηγές σε συνδυασμό με low budget γυρίσματα. Αλλά είναι η φάση που ακόμα δεν μπορείς να πεις κάτι. Δηλαδή, ξεκινάει ένα βίντεο έτσι. Είναι περίεργο, αλλά είναι τόσο περίεργο που δεν θες να κλείσεις ακόμα το βίντεο γιατί έχεις περιέργεια για το τι σκατά θα δεις μετά. Άρα, σκοπός νούμερο 1, να σε κρατήσω, τσεκ. Α, και αυτό που σε οθεί να συνεχίσεις λέγεται κοπρολαγνία. Έλα! Το όλο τρίπ είναι αυτό που λέμε μια bad movie από αυτές τις κακές ταινίες που γουστάρουμε να βλέπουμε και να μας καίνε. Κοίτα, εμένα δεν με χαλάνε καθόλου ταινίες με βαμπύρ. Δεν μπορώ να πω το ίδιο και για σένα βέβαια, έτσι όπως σε βλέπω. Και πού να με δεις Κυριακή πρωί. Βρωμάς! Εκείνη την περίοδο ο YouTuber Κακός Χαμός έκανε κραξιματικό βίντεο. Ρε βρωμάτε ρε μαλάκες μερικοί, το καταλαβαίνετε ότι βρωμάτε μερικοί. Βασισμένος ωστόσο στο τρέιλερ. Γιατί τόσα μπερδεμένα πλάνα? Γιατί είσαι μπερδεμένος? Γιατί μπερδεύεις και εμάς? Γιατί πολύ απλά είναι το τρέιλερ ρε φίλος. Κάθισες και έκανες reaction στο τρέιλερ. Κάμανε. Το κοινό του γούσταρε και it's okay I guess, μα σήμερα, 10 χρόνια μετά την κυκλοφορία της ταινίας, Σκέφτηκα να κάνω εγώ ένα reaction στο reaction του Κακού Χαμού. Καταρχάς, γιατί είσαι τόσο κοντά στην κάμερα? Αγχώνομαι. Με τέτοιο μαλλί, πουλόβερ και βιβλιοθήκη ρε άνθρωπε, θα σε άγχωνε ακόμα και κουτάβι να σου κάνει χαρούλες. Ποιος του είπε ότι ήταν καλή ιδέα να κουνάει έτσι την κάμερα? Λέγεται shaky κάμερα και είναι κινηματογραφική τεχνική. Δεν πίστευα ότι θα το πω, αλλά όσο πάει γίνεται και πιο περίεργο τελικά. Σκοπός νούμερο 3. Να σου προκαλέσω το συναίσθημα να νιώσεις άβολα, απορία ή cringe. Τσεκ! Λοιπόν, παιδιά, ακούστε, θα βάλουμε στο βίντεο έναν άστεγο, θα βάλουμε μία που στέκεται σαν αγκούρι, θα βάλουμε και μία που τσιμπουκώνει ένα τακούνι και μετά θα βάλουμε... τι άλλο να βάλουμε? εντάξει, με αυτό γέλασα. Στο δίνω. Κακή μίμηση μεθυσμένου, σαν ηθοποιός σε ταινία Παπακαλιάτη, αλλά εντάξει, γέλασα. Παιδιά, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά πρέπει να κρυφτείτε. Βγήκε ο Πάνος Πιλάτος έξω για κυνήγι. Βγήκα. Και θα σου γαμίσω την Subscribe. Πότε σταματάει αυτό είπαμε? Έτσι τάπα θα σε πηγαίνω, δεν θα τελειώσει ποτέ. Τάπα θα σε πηγαίνω, δεν θα τελειώσει ποτέ. Τάπα! Θα σε πηγαίνω τάπα. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Και αυτό που γνωρίζω είναι ότι η αγάπη είναι πιο κρύα από το θάνατο. Α, κοίτα, αν είναι έτσι, τότε κι εγώ σ' αγαπάω πάρα πολύ. Πάνος Πιλάτος, παιδιά, και αυτή τη στιγμή δεν ξέρω αν είμαι εγώ πιο μπερδεμένος ή αυτός. Αυτός! 1-0. Αυτός! 1-0. Μου τη δίνετε ρε μαλάκες γαμώ την πουτάνα μου γαμώ. Να πω ότι την ταινία την απέσυρα 2 χρόνια μετά την κυκλοφορία της από το site που την είχα ανεβάσει καθώς και από το YouTube. Υπάρχει σκέψη να φτιάξω μια νέα edition για τα 10 χρόνια από τότε,
αλλά δεν ξέρω αν θα κάτσω να το κάνω κιόλας. Ωστόσο μπορείς να δεις το τρέιλερ εδώ στο κανάλι μου, στο κανάλι του PMP Room. Έχω κάτω στην περιγραφή το link. Link στην περιγραφή έχω και για το βίντεο του Κακού Χαμού και για το κανάλι του. Subscribe. Το καταλαβαίνεις!